Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Έπλυνα πολύ καλά τα μήλα και τα καθάρισα. Τα έκοψα σε λεπτές φέτες και τα έβαλα σε ένα μπολ. Έριξα αρωματισμένη ζάχαρη με κανέλα και ηλάνης, τα άφησα για λίγες ώρες εκτός ψυγείου και μετά τα έβαλα στο ψυγείο για 2 με 3 ημέρες. Θα το καταλάβεις όταν είναι έτοιμο, το μήλο θα έχει βγάλει τους χυμούς του. Αν έχεις έστω και ένα μήλο τώρα στο σπίτι σου, μπορείς να το φτιάξεις, βάζοντας την ανάλογη ποσότητα ζάχαρης. Έβαλα το μείγμα σε υποστηρωμένα βάζα και τα διατηρώ στο ψυγείο. Μπορείς να κάνεις κρύο ή ζεστό τσάι ή απλά να απολαύσεις μια μηλάδα. Μπορείς να το προσθέσεις στο γιαούρτι, στη σαντιγί, να στολίσεις τούρτες. Το άρωμα της κανέλας και του μήλου είναι εκπληκτικό. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες.